Παραστάτρια μακεφάρος φωτεινός, ελπίδας και ανάστασης. Γυναίκα Αμαζόνα, γυναίκα κόρη της θρυλικής Σάντας του κόσμου, γυναίκα ηρωίδα του Σουλίου και της Σπάρτης, γυναίκα παγκόσμια. Γεννήθηκε στην Αθήνα από γονείς ποντιακής καταγωγής, με ρίζες από τα Σούρμενα, την Κερασούντα και τα κωτίωρα του Πόντου. Τα πρώτα ακούσματα για τον Πόντο έρχονται από τη Σουρμενίτσα Καλομή, όπως την αποκαλούσαν τη γιαγιά Λευκοθέα, 90 ετών σήμερα, από την οποία μαθαίνει να χορεύει, να τραγουδά και να μιλά ποντιακά. Με τα ακούσματα αυτά, σε ηλικία 5 ετών, γίνεται μέλος χορευτικής ομάδας και χορεύει ποντιακούς χορούς για πολλά χρόνια. Η αγάπη και το πάθος της για την παράδοση την οδηγούν σε διάκριση από τους χοροδιδασκάλους της, που την ορίζουν συνεχώς βοηθό τους, με αποτέλεσμα σε ηλικία 17 ετών να αναλάβει το μικρό χορευτικό του Συλλόγου Ποντίων Αγίας Βαρβάρας ο Φάρος, ενώ ένα χρόνο αργότερα της αναθέτει και το μεγάλο χορευτικό. Συνεχώς ενημερώνεται και πλουτίζει τις γνώσεις της, συμμετέχοντας και παρακολουθώντας συνέδρια και σεμινάρια παραδοσιακών χορών. Καθιερώνεται ως χοροδιδάσκαλος και διδάσκει χορούς και σε άλλους συλλόγους, όπως Μελίσια, Χαλάνδρη, Βρυλίσια, Άργος, Ναύπλιο και σε πολλά σχολεία της Αγίας Βαρβάρας, όπου ζει μόνιμα. Η καινοτομία της στο ποντιακό χορό, προσθέτοντας το τραγούδι στους χορευτές και έχοντας τη βοήθεια του μικρού του αδελφού Σταύρου, που παίζει λίρα και τραγουδάει, δείχνει το δυναμισμό και την ξεχωριστή της προσωπικότητα. Το εμπλουτίζει με αφήγηση, δρόμενα, ιστορικά στοιχεία και έτσι προβάλλει μια ολόκληρη παράσταση. Συνεργάζεται μαζί με άλλους χοροδιδασκάλους και συμμετέχει με τα χορευτικά της τμήματα σε φεστιβάλ χορών που διοργανώνουν ο Σύνδεσμος Ποντιακών Σωματείων Νότιας Ελλάδος και Νήσων, η Παποντιακή Ομοσπονδία Ελλάδος, η UNESCO Πειραιώς και Νήσων και άλλοι φορείς. Η UNESCO την ορίζει συντονίστρια στο διπορικά παραδοσιακών χωρών και είναι μέλος της Οργανωτικής Επιτροπής Χοροδιδασκάλων της Νήσου Πάτμου για το Συναπάτημα Παραδοσιακών Ελληνικών Χωρών, καθώς και στο Παγκόσμιο Φεστιβάλ Χωρών στο Αίγυο. Τα χορευτικά της τμήματα έχουν προβληθεί εντός και εκτός Ελλάδας και έχουν εμφανιστεί σε πολλά τηλεοπτικά κανάλια. Έχει δημιουργήσει θεατρικό τμήμα και χοροδία στο Σύλλογο Ποντίων Αγίας Βαρβάρας ο Φάρος, πλουτίζοντας την παράδοση. Κερδίζει δε την εμπιστοσύνη των μελών του Συλλόγου και εκλέγεται πρόεδρος τα τελευταία 7 χρόνια. Παράλληλα με το χορό και την παράδοση, ασχολείται και με τα κοινά της πόλης της. Σε ηλικία 21 ετών αναδεικνύεται μικρότερη δημοτική σύμβουλος της Ελλάδος, αργότερα μικρότερη αντιδήμαρχος και την ημέρα της γυναίκας μιλάει στη Βουλή ως εκπρόσωπος της τοπικής αυτοδιοίκησης. Από τότε εκλέγεται συνεχώς δημοτική σύμβουλος, κερδίζοντας πάντα την πρώτη θέση στις γυναίκες. Σήμερα ως δημοτική σύμβουλος, πρόεδρος των Ειδικών Σταθμών Αγίας Βαρβάρας, πρόεδρος και χοροδιδάσκαλος του Συλλόγου Ποντίων Αγίας Βαρβάρας ο Φάρος, συνεχίζει δυναμικά το έργο της στα κοντινά μονοπάτια της παράδοσης και του πολιτισμού, οδηγώντας και την 5χρονη κόρη της στα βήματά της. Για το σημαντικό και δημιουργικό της έργο και την πολύχρονη παρουσία και προσφορά της στα ποντιακά δρόμενα, τιμούμε σήμερα τη Σοφία Σαουίδου και της ευχόμαστε υγεία, ευτυχία και πολλές επιτυχίες ό,τι κάνει στη ζωή της.
κορίτσια χορεύαν και μόρφα τα πορτσοπά. Καλό κορίτσια χορεύαν και μόρφα τα πορτσοπά. Τα αγκαλιά του με σίγουσαν λελέματα, αμόμανος από. Τα αγκαλιά του με σίγουσαν λελέματα, αμόμανος από. Κορίτσια χορεύσον εσύ Θεέ μου φρανταλά. Καλό κορίτσια χορεύσον εσύ Θεέ μου φρανταλά. Τα μαράντα μαρέν πολύ λελεβάτα και τέσσον διέγαλα. Τα μαράντα μαρέν πολύ λελεβάτα και τέσσον διέγαλα. Χορεύσον εσύ και μου αρνοπώ. Καλό κορίτσια χορεύσον εσύ και μου αρνοπώ. Αν τους άσπρα τα κορφιά σου λελεύωσε αυτά μου τσάλιμο. Αν τους άσπρα τα κορφιά σου λελεύωσε αυτά μου τσάλιμο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή που μου κάνετε ο Σύλλογος Ποντίων Χαϊδαρίου στο πλαίσιο της Παγκόσμιας ημέρας της γυναίκας. Ξέρετε, οι γυναίκες σε αυτή τη μέρα δεν γιορτάζουν, αλλά τιμούν τους αγώνες τους από τότε έως σήμερα για ακόμα καλύτερη ποιότητα ζωής. Τίποτα δεν είναι εύκολο, δεν είναι όλα ρόδινα. Όμως οι γυναίκες στέκονται πάντα στέρες, σαν τον ήλιο, που οπωσδήποτε κάθε πρωί θα ανατείλει. Στο Σύλλογο λοιπόν Ποντίων Χαϊδαρίου, στην πρόεδρο, την αγαπημένη φίλη, γιατί για μένα είναι φίλη αγαπημένη,
και σε όλα τα μέλη του διοικητικού, θα ήθελα να σας προσφέρω αυτούς τους σελιδοδείκτες με την ευχή «Ας είναι η δυναμική γυναίκα του σήμερα, αυτή που θα φωτίζει τον κόσμο του αύριο». Καλή συνέχεια στο έργο σας και σε όλα τα μέλη και τους φίλους του Συλλόγου Χαϊδαρίου, αγάπη, υγεία και αισιοδοξία για να φύγουμε από αυτό το γκρίζο της καθημερινότητας. Ευχαριστώ πολύ.